Γεια σας, σήμερα συνεχίζουμε το Minecraft. Έγινε μια βλακεία και τώρα ήταν να σας δείξω και την δουλειά και το τι έχω φτιάξει, αλλά κάτι έγινε και γι' αυτό θα σας τα δείξω τώρα. Αυτό είναι το παρατηρητήριό μου για να βλέπω το βράδυ τα ζόμπι όταν θα έρχονται με skeletons, και εδώ έχω το chest που με προφυλάσσει για πρέπει να τα σκοτώνω από μακριά. Έχει 2 bow και 2 είδους βέλη. Αυτό εδώ είναι το ξενοδοχείο μου, αυτή η φάρμα που σας είχα πει, το πρώτο μου σπίτι το αρχικό, και το άλλο στη θάλασσα που έχω. Το έφτιαξα τώρα πρόσφατα με το παρατηρητή. Τώρα θα δείτε τι θα από εδώ. Σας αρέσει πολύ, Σήμερα ήθελε και ένας φίλος μου να με δει, ο Άγγελος. Δεν είναι YouTuber, μην το ψάξετε. Ωραία, αυτό είναι το ξενοδοχείο μου, όπως αλλιώς το λέω hotel. Η reception είναι έτσι από μέσα. Χάλια είναι, το ξέρω. Το mini market hotel, δηλαδή το mini market το ξενοδοχείο έχει αυτά. Μου. Το restaurant του ξενοδοχείου, ωραίο, έχει αυτό. Άγγελε, εσύ εδώ είσαι? Σήμερα θα έχουμε τον Άγγελο, ο οποίος θα μας παρακολουθεί για πρώτη φορά τα βίντεο μου, ο οποίος θα μπει και σε άλλα βίντεο που θα φτιάξω. Αυτό είναι το δωμάτιο 1. Έχει βιβλία και ένα δωμάτιο. Εδώ είναι το δωμάτιο 2. Αυτό. Το δωμάτιο 3 δεν έχω βάλει όνομα. Δεν έχω βάλει. Το 4 είναι πιο ακριβό γιατί έχει 3 κρεβάτια. Είναι λίγο φτωχικό αυτό το σπίτι, αλλά έχει τεράστια τραπεζαρία. Και αυτό. Αυτό μεγάλος κάπως. Η βαρκούρα μου. Αυτό το βίντεο έχει μεγάλος αυτά. Και αυτό είναι αυτό. Τη σπηλιά θα σας δείξω τώρα σε λίγο. Μισό λεπτό να σας δείξω. Το έχω κλείσει από εδώ και εδώ, αλλά δεν το έχω αφήσει έτσι γιατί το ζώμι είναι αυτό και δεν μπαίνει. Να έχει όλο αυτό εδώ, το coal. Το έχω κλείσει από εδώ. Αυτό είναι το coal όλο. Έχει και εδώ λίγο coal. Είναι αυτό εδώ, κάπου είχα πετύχει και λίγο αέρα. Δεν θυμάμαι πού θα το ψάξω. Να το αέρα. Είναι έτσι. Τώρα θα τη σκάψουμε λίγο. Να σας βάλω και λίγο φως.
Να σας βάλω και λίγο φως να βλέπετε. Πώς θα πας? Καλά. Καλά εσύ? Χαρά, συνέχισε. Ο χοντρός πάει να φάει πάλι. Είναι πολύ χοντρός, μην το βλέπετε έτσι. Εγώ είμαι λεπτός, είμαι λεπτός και ωραίος. Μαζέψαμε όλο το κόλλο αυτό. Μαζέψουμε και αυτό εδώ. Θα την εξερευνήσουμε πάλι αυτή εδώ. Θα την φτάσουμε. Οπ. Γουρουλάκι. Πάμε να σας δείξω τα σκυλιά. Πρώτα να βάλουμε λίγο εδώ. Αλλιώς το iron. Είναι αυτή εδώ. Όπως είχατε δει και στο part 1. Δεν ξέρω αν σας αρέσουν τα βίντεο μου. Θέλω να μου το πείτε πάντως αν σας αρέσουν. Από ό,τι θυμάμαι... Δεν θυμάμαι καλά. Από εδώ έχει κάτι. Για να δω λίγο. Δεν θυμάμαι. Είχατε εδώ. Όχι. Από εδώ δεν έχει κάτι. Όχι. Μα όχι, δεν έχει κάτι. Εντάξει, δεν έχει κάτι από εδώ. Από εδώ, από ό,τι βλέπετε, το έχω κλείσει και έχω ανοίξει αυτό εδώ. Τώρα θα μου πείτε γιατί το άνοιξα. Το άνοιξα γιατί δεν είχε κάτι εκεί. Είχε μόνο μερικά ζόμπις που τα σκότωσα έτσι μια στα γρήγορα. Για να δούμε λίγο. Άμα δεν βρω κάτι σύντομα θα το παρατήσω. Γιατί εντάξει πρέπει να βρούμε κάτι εδώ. Τίποτα λάβα. Πρέπει να βρούμε, ξέρω εγώ, λίγη λάβα. Και θα μας χρειαστεί. Για να δω καλά βλέπω. Και ναι, βλέπω μια χαρά. Βρήκαμε iron. Και από ό,τι βλέπω είναι αρκετό. Είναι ωραία. Βρήκαμε 8 iron. Μια χαρά.
Παίζει να ανεβάσω challenge αύριο. Παίζει. Κι άλλο iron. Αυτό είναι πολύ καλό. Εντάξει, βρήκαμε λίγο iron. Λίγο πολύ. Οπότε βλέπω εδώ έχει καιρό αέρα. Oh my god. Βρήκαμε το πιο ωραίο πράγμα που υπάρχει. Και την κόκκινη βλακεία. Λογικά κοντεύουμε σε καμιά σπηλιά με αέρα και τέτοια. Για να μας δείχνει αυτό. Δεν βρήκα κάτι. Βρήκαμε αυτά τα ωραία πραγματάκια. Και θα φάνε εγώ βέβαια. Για να τη φτιάξουμε λίγο εδώ. Θα εμείς από εδώ. Ωραία. Να το κλείσουμε εδώ. Όπως είχαμε πει. Ωραία. Να ξέρετε ότι τα zombies μπορούν να φτιάξουν την άμμο. Δυστυχώς. Θα βάλουμε λίγο κόλλα ακόμα. Θα αφήσουμε μερικά πράγματα. Έχω και ένα diamond σπαθάκι εδώ. Αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Άμα σας άρεσε κάντε like και subscribe. Άμα σας άρεσε γράψτε μου κάτω στα comments τι δεν σας άρεσε και τι θέλετε να παίξω στο επόμενο βίντεο. Θα τα πω και γεια σας, θα τα πω στο επόμενο